Καλωσορίσατε στο ταξίδι μέσα στα Ευαγγέλια. Εδώ εξερευνούμε τις ιστορίες της βίβλου μέσα από την ιστορία, την πίστη και την κινηματογραφική αφήγηση. Η σημερινή ιστορία προέρχεται από τις ευαγγελικές αφηγήσεις για τη ζωή του Ιησού Χριστού, ιδιαίτερα στα κατά Ματθαίον, Μάρκον, Λουκάν και Ιωάννην. Στους σκονισμένους δρόμους και στους λόφους με τις ελιές της αρχαίας Ιουδαίας, ένας δάσκαλος περπατούσε ανάμεσα σε ψαράδες, αγρότες και απλούς ανθρώπους. Μιλούσε με εξουσία, θεράπευε τους ασθενείς και διακήρυτε ότι η Βασιλεία του Θεού είχε πλησιάσει. Μερικοί πίστευαν ότι ήταν προφήτης. Άλλοι πίστευαν ότι ήταν ο Μεσσίας που είχε υποσχεθεί η Γραφή του Ισραήλ. Το όνομά του ήταν Ιησούς από τη Ναζαρέτ. Περισσότερα από 2.000 χρόνια αργότερα, η ζωή του παραμένει η πιο επιδραστική ιστορία της ανθρωπότητας. Η ιστορία αρχίζει στη μικρή πόλη της Βιθλεέμ. Σύμφωνα με τις αφηγήσεις των Ευαγγελίων, ο Ιησούς γεννήθηκε κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Αυγούστου. Οι γονείς του, η Μαρία και ο Ιωσήφ, είχαν ταξιδέψει από τη Ναζαρέτ εξαιτίας μιας απογραφής που είχε διατάξει η Αυτοκρατορία. Εκεί, μέσα στην ταπείνωση, γεννήθηκε το παιδί. Βοσκοί που βρίσκονταν κοντά άκουσαν την αγγελική αναγγελία ότι ένας σωτήρας είχε έρθει στον κόσμο. Αργότερα, ταξιδιώτες από την Ανατολή έφτασαν αναζητώντας το παιδί, οδηγούμενοι από ένα αστέρι. Όμως ο κίνδυνος δεν άργησε να φανεί. Ο βασιλιάς Ηρώδης, φοβούμενος την εμφάνιση ενός αντίπαλου βασιλιά, διέταξε τη θανάτωση των παιδιών στη Βιθλεέμ. Ο Ιωσήφ και η Μαρία έφυγαν με το παιδί Ιησού στην Αίγυπτο, πριν επιστρέψουν τελικά στη Γαλιλαία. Εγκαταστάθηκαν στο μικρό χωριό της Ναζαρέτ. Ο Ιησούς μεγάλωσε σε αυτή την ήσυχη κοινότητα, μέσα στους ρυθμούς της Ιουδαϊκής ζωής και παράδοσης. Ένα γεγονός από τα νεανικά του χρόνια ξεχωρίζει ιδιαίτερα. Στην ηλικία των 12 ετών, ταξίδεψε με την οικογένειά του στα Ιεροσόλυμα για τη γιορτή του Πάσχα. Όταν οι γονείς του πήραν τον δρόμο της επιστροφής, ανακάλυψαν ότι είχε μείνει πίσω στον ναό. Εκεί τον βρήκαν να συνομιλεί με τους διδασκάλους του νόμου, να θέτει ερωτήσεις και να δίνει απαντήσεις που προκαλούσαν θαυμασμό σε όσους τον άκουγαν. Μετά από αυτό το γεγονός, τα Ευαγγέλια σιωπούν για πολλά χρόνια της ζωής του. Έπειτα, περίπου στην ηλικία των 30 ετών, ο Ιησούς εισήλθε στη δημόσια διακονία του. Ένας προφήτης, ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, κήρυτε δίπλα στον Ιορδάνη ποταμό, καλώντας τον λαό σε μετάνοια. Πλήθη συνέρεαν για να τον ακούσουν. Ο Ιησούς ήρθε για να βαπτιστεί. Όταν βγήκε από το νερό, άνοιξαν οι ουρανοί και μια φωνή τον ανακήρυξε αγαπημένο Υιό. Λίγο αργότερα, ο Ιησούς αποσύρθηκε στην έρημο για 40 ημέρες νηστείας και προσευχής. Όταν επέστρεψε, άρχισε η διακονία του. Περιόδευσε σε όλη τη Γαλιλαία, διδάσκοντας στις συναγωγές και σε ανοιχτούς τόπους. Κάλεσε ψαράδες να τον ακολουθήσουν. Τελώνες και απλοί εργάτες έγιναν μαθητές του. Μέσα από παραβολές και διδασκαλίες μίλησε για τη Βασιλεία του Θεού. Διηγήθηκε ιστορίες για χαμένους γιους που επιστρέφουν στο σπίτι, για σπόρους που μεγαλώνουν αθόρυβα και για ξένους που δείχνουν απροσδόκητη συμπόνια. Όμως, η διακονία του περιλάμβανε και πράξεις που συγκλώνησαν τα πλήθη. Οι τυφλοί ξαναβρήκαν το φως τους. Οι χωλοί περπάτησαν ξανά. Οι θύελλες στη θάλασσα της Γαλιλαίας καταλάγιασαν με τον λόγο του. Αυτές οι στιγμές οδήγησαν πολλούς να αναρωτηθούν ποιος ήταν πραγματικά. Ωστόσο, το μήνυμά του έφερε και σύγκρουση. Οι θρησκευτικοί ηγέτες αμφισβήτησαν την εξουσία του και αντιτάχθηκαν στη διδασκαλία του. Ο Ιησούς μίλησε εναντίον της υποκρισίας και κάλεσε τους ανθρώπους να έχουν καρδιές που τιμούν τον Θεό με ειλικρίνεια. Καθώς τα πλήθη μεγάλωναν, αυξανόταν και η ένταση. Μία ημέρα, σε ένα βουνό, 3 από τους μαθητές του έγιναν μάρτυρες ενός θαυμαστού γεγονότος.
Ο Ιησούς μεταμορφώθηκε μπροστά τους και η όψη του έλαμψε με δόξα. Ήταν μία φανέρωση της Θείας Παρουσίας. Κι όμως, ακόμη και όταν οι μαθητές του τον αναγνώριζαν ως Μεσσία, ο Ιησούς τους μίλησε για το πάθος. Τους είπε ότι θα πήγαινε στα Ιεροσόλυμα και εκεί θα αντιμετώπιζε απόρριψη. Παρά τα αυτά, συνέχισε τον δρόμο του προς την πόλη. Όταν πλησίαζε η γιορτή του Πάσχα, ο Ιησούς εισήλθε στα Ιεροσόλυμα καθισμένος πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Τα πλήθη τον υποδέχθηκαν με βάγια, ελπίζοντας ότι είχε έρθει ένας νέος βασιλιάς. Μέσα στον ναό, ο Ιησούς αντιμετώπισε τη διαφθορά και κάλεσε τον λαό να επιστρέψει στην αληθινή λατρεία. Λίγο αργότερα, συγκέντρωσε τους μαθητές του για ένα τελευταίο δείπνο. Κατά τη διάρκεια εκείνου του δείπνου, μίλησε για διακονία, θυσία και ανάμνηση. Αργότερα, εκείνη τη νύχτα, στον κήπο της Γεθσιμανή, ο Ιησούς προσευχήθηκε. Σύντομα, έφτασαν Ρωμαίοι στρατιώτες και συνελήφθη. Οδηγήθηκε μπροστά στον Ρωμαίο διοικητή Πόντιο Πιλάτο. Αν και ο Πιλάτος τον ανέκρινε, το πλήθος απέτησε την εκτέλεσή του. Ο Ιησούς οδηγήθηκε σε έναν λόφο που ονομαζόταν Γολγοθάς. Εκεί σταυρώθηκε. Η σταύρωση ήταν μια σκληρή μορφή ρωμαϊκής τιμωρίας, προορισμένη για εγκληματίες και επαναστάτες. Και όμως, ακόμη και μέσα στον πόνο, ο Ιησούς είπε λόγια συγχώρησης. Μετά τον θάνατό του, το σώμα του τοποθετήθηκε σε έναν τάφο. Αλλά την τρίτη ημέρα, ο τάφος βρέθηκε κενός. Οι ακόλουθοι του άρχισαν να μαρτυρούν συναντήσεις με τον αναστημένο Χριστό. Εμφανίστηκε στους μαθητές του, διδάσκοντάς τους και προετοιμάζοντάς τους για την αποστολή που ερχόταν. 40 ημέρες αργότερα, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο του Λουκά, ο Ιησούς αναλήφθηκε από το όρος των ελαιών. Οι μαθητές του θα μετέφεραν το μήνυμά του πολύ πέρα από τους λόφους της Ιουδαίας. Από μικρές κοινότητες πιστών θα γεννιόταν μια παγκόσμια πίστη. Η ζωή του Ιησού, σημαδεμένη από ταπείνωση, συμπόνια και θυσία, συνεχίζει να διαμορφώνει την καρδιά εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Και η ιστορία που άρχισε στη Βιθλεέμ συνεχίζει να αντυχεί μέσα σε κάθε γενιά. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσει να ανακαλύπτετε τις ιστορίες του Ευαγγελίου, σκεφτείτε να κάνετε εγγραφή για περισσότερη βιβλική αφήγηση. Ελάτε ξανά μαζί μας, καθώς συνεχίζουμε το ταξίδι μας μέσα στα Ευαγγέλια.